Βούτε πότε να πετάξει? 3/12/2023. Ο Δημήτρης ο Κοροκυθάκης πετάει το όμορφο φίλιο. Περιμένουμε στην αναμονή και βλέπουμε. Φανταστείτε τι ωραίο τοπίο. Εκεί απέναντι είναι το Ρεόκαστρο. Το φέρνουμε κοντά μας. Τέρμα zoom. Μαζί και ψηφιακό. Από πίσω από εδώ, παιδιά, είναι ο Άγιος Βασίλειος, Λαγκαδάς δηλαδή κατά εκεί, οι λίμνες από πίσω. Είπαμε να ανέβουμε εδώ πέρα πάνω, αλλά δεν μας αφήνουν. Σε αναμονή περιμένουμε. Βγήκαν κάποια περιστέρια, τώρα δεν ξέρουμε άμα είναι αυτά. Τα τραβάμε. Φεύγουν κι άλλα από κάτω. Μάλλον θα τα βγάλει σκάλα. Ναι, σκάλα τα βγάζει. Απομακρύνουμε το zoom, τα αφήνουμε ελεύθερο για να μπορούμε να τα πιάσουμε όλα τα πουλιά. Φύγανε όμορφα, μπράβο Δημήτρη. Ωραία, καραγαλάτσια είναι όλα. Βγάζει και άλλα σκάλα, πολύ όμορφα. Ωραίος χαβάς. Είχα καιρό να γουστάρω έτσι, με τσαροκλίδικα. Έχω συνηθίσει τα βούτα βέβαια τώρα. Αλλά βλέπουμε εδώ το Δημήτρη με τα περιστέρια του έχουν ωραίο τρόπο σκέψης πετάγματος. Πολύ όμορφα. Μαλακά φτερά. Βγάζει κι άλλα από κάτω. Ανοίγω κι άλλο το πλάνο. Μπράβο. Πιστεύω να σκοπίσουν ψηλά να ανοίξουνε. Να δούμε έναν τέλειο χαβά. Κάνω ένα zoom. Θα το δούμε λίγο από κοντά. Όμορφα καραγαλάτσια, αρκουριά, μπάσκα. Ωραία μαυροκέφαλα. Φεύγουν όμορφα τα πουλιά. Βλέπουμε ένα ωραίο κοπάδι πάνω, μαλακά φτερά, πολύ ωραίο ανέβασμα. Μπράβο Δημήτρη, πανέμορφα, πανέμορφα. Ωραία ομάδα. Ωραία ζωντάνια, ωραίο βήμα. Το κεφάλι πάνω ψηλά. Έχει ωραίους οδηγούς μέσα βέβαια, από ό,τι βλέπω. Ήρθαν πανοκέφαλα τώρα, τα περιστέρια πάνω μας είναι. Πήραν μπόι. Πήραν ωραίο μπόι, μπράβο. Τα περιστέρια ήδη είναι εκεί μέσα. Ωραία και τα ψηλωμένα δίνουνε πάνω. Ωραίες φτερογισιές, βουτήξεις φτερογισιές παιδιά. Μπράβο. Ωραίο άνοιγμα. Ακολουθάμε τα περιστέρια. Εδώ βλέπουμε λίγο. Πάμε λίγο κοντά. Πολύ όμορφα φτερά παιδιά. Πολύ όμορφα φτερά. Λευτέρη, πώς θα βλέπεις?
Υπέροχα, Ωραίος χαβάς, παιδιά. Ωραίο, πολύ ωραίο άνοιγμα. Μπράβο. Από κάτω, από εδώ μέχρι εκεί πέρα πάνω, παιδιά, περιστέρια. Τα φώναξε τώρα. Ωραία σπασιάρικα. Ωραίο γύρισμα, φέρνουν και στα δυο τα φτερά. Μπράβο Δημήτρη, πολύ όμορφα. Μπράβο. Τα παίρνω όλα στο πλάνο μέσα, παιδιά. Ωραία. Ζυγισμένα όμορφα γυρίσματα. Μπράβο Δημήτρη, μπράβο. Και άλλα από πάνω. Πω. Έμειναν κανένα δυο. Αυτοί πρέπει να είναι και οι οδηγοί που τα ανεβάσανε. Κάνουν και 3 περιστέρια εδώ που βλέπω. Βλέπουμε ακόμη και το χειροκρότημα των παιδιών από κάτω. Μπράβο Δημήτρη, αξιόλογο. Πολύ όμορφο περιστέρι, μπράβο. Ωραία, πάμε και εμείς κάτω, παιδιά. Πολύ ωραίο. Πάμε και εμείς κάτω από κοντά να δούμε τον Δημήτρη. 23 παιδιά, καλοκαίρι 2023, εδώ στο Φίλιρο. Δημήτρης Κοροκυθάκης. Πολλά συγχαρητήρια, μπράβο. Και ωραίο πέσιμο. Μπράβο Δημήτρη. Χωρίς λόγια. Ναι. Εδώ είμαστε. Ήρθαμε από τα βουνά από πάνω που τραβήξαμε το φίλο μας τον Δημήτρη, τον Κοροκυθάκη. Ήρθαμε εδώ σε καραγαλάσια του. Το βλέπουμε όμορφα, ωραία. Να κάνουμε τα κοντινά τους. Πολύ ωραία πουλάκια. Παιδιά, πανέμορφα. Υγιέστατα. Πάνω απ' όλα υγιέστατα, παιδιά. Μπράβο Δημήτρη. Μπράβο, ωραίος ο κόπος. Αλκουριά. Μαυροκέφαλα. Ασπουράδικα. Με ωραία τσαρούχια. Μπράβο Δημήτρη, πολύ όμορφο. Εδώ βλέπουμε και το φίλο μας τον Μπάμπη, τον Άρχοντα. Να και το αφεντικό τους, παιδιά. Δημήτρης Κοροκυθάκης, φίλε μου, μπράβο, συγχαρητήρια. Πάρα πολύ ωραίο σου χαβά σου. Μου άρεσε πάρα πολύ. Αν και τα πουλάκια σου, από ό,τι μου είπες πιο μπροστά, έβγαλες από μέσα κάποια περιστέρια τα οποία κάναν άλλο πρόγραμμα. Τώρα εμένα προσωπικά μου αρέσαν πάρα πολύ. Θα τα δεις βέβαια και στην κάμερα στο βίντεο και θα δεις ότι όντως πήγαν πάρα πολύ όμορφα. Για πες μας και σε δυο λόγια. Θέλω να σε ευχαριστήσω, Κώστα, για αυτό το αναμνηστικό που μου κάνεις. Είναι η πρώτη φορά που βγάζω πέρα πουλάκια έτσι στο βίντεο. Να είσαι καλά. Προσπαθήσαμε όλο αυτόν τον καιρό να κάνουμε ένα ωραίο πρόγραμμα πάνω. Βάλαμε κάποιους όρους στο πέταγμά μας και πιστεύω ότι θα πάνε ακόμα καλύτερα του χρόνου, γεροί να είμαστε, όταν θα κάνουμε. Πάντα βέβαια, κάθε χρόνο προσπαθούμε για το καλύτερο. Το επόμενο βίντεο πιστεύω να είναι ακόμα καλύτερο. Μακάρι Δημήτρη. Πάντως ευχαριστώ τα παιδιά που ήρθαν σήμερα και με είδανε. Και επίσης θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Μπάμπη που με φιλοξενεί εδώ πέρα
τα τελευταία 2 χρόνια, γιατί με την κατάσταση έχουμε Σίγουρα ναι. όλα αυτά τα κουμάσια εδώ που βλέπετε, εδώ έχουν μέσα διάφορα περιστέρια από βούτες, καραγαλάτσια, γυναίκια. Σε ευχαριστώ πολύ Κώστα και πάλι. Και... Να είσαι καλά Δημήτρη, πιστεύω και του χρόνου να είσαι... Πιστεύω και του χρόνου να είναι καλύτερα όλα τα πράγματα. Και τα πουλάκια σου, να τα χαίρεσαι, μπράβο σου, πολύ ωραίος ο κόπος σου. Μπράβο Δημήτρη.